Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο και σήμερα θα σας δείξω ένα box fight που παίξαμε με τον φίλο μου. Απολαύστε. Ελπίζω να βλέπετε. Full pitch τον έκανα εκεί, αλλά ξέφυγε. Μετά δεν έκανε το edit. Είπα να πάω από κάτω και τώρα θα δείτε τι θα γίνει, παιδιά. Τώρα θα δείτε τι θα γίνει, παιδιά. Μετά από αυτό. Τρέχω εγώ να πάω να τον σκοτώσω. Προλαβαίνει, φεύγει ο άτιμος. Αυτό ήταν λίγο αμήχανο. Στο επόμενο λογικά θα είναι τότε. Ναι, στο επόμενο είναι. Να, σε αυτό είναι τώρα. Τον νικούσα ήδη 3-0 και μετά είπα απλά, γιατί μου λέει ότι δεν έπαιζα με το τραβάω βίντεο. Και έτσι είπα να του πω στην αρχή ότι δεν θα τραβήξω, αλλά μετά είπα άντε ας τραβήξω γιατί μπορεί να κάνω κάτι καλό. Έτσι συνέχεια τρώει κλιπ, δεν ξέρω πώς. Δεν ήταν δικό μου. Εντάξει τώρα. Έβαλα, νόμιζα θα πάει από εκεί, δεν πήγε τελικά. Δεν του το πήρα γιατί δεν έκανε το edit. Είπα θα πάει από κάτω όταν του έβαλα τη σκάλα. Ή και εδώ τον σκότωσα. Α, και εδώ αυτό έγινε. Να τώρα εδώ. Δεν κάνει το edit. Τρέχω. Ξέρω τι θα κάνει. Βάζω εδώ έτσι παμ και πηδάει μέσα. Και άπως έτσι. Σε κάποιες φάσεις σταματούσα κιόλας και δεν έπαιζα για να... γιατί μου έλεγε να περιμένω, κάτι είχε να κάνει. Οπότε θα βλέπετε κάποιες φάσεις που δεν... Τώρα παράδειγμα παίζουμε. Το ρωτούσα άμα παίζουμε, δεν μου απαντούσε. Full pitch. Εκεί πέρα για κάποιο λόγο το πέτυχε αυτό και δεν έκλεισε. Είχα delay εκείνη την ώρα. Πολύ delay. Τώρα δεν ξέρω, πείτε μου λίγο στα σχόλια άμα θέλετε να μιλάω πιο δυνατά. Τώρα, ναι. Πάλι full pitch έφαγε. Δεν το πήρα, πήγα να το πάρω. Γι' αυτό το άνοιξα κάπως έτσι, τη σκάλα. Πήγε από κάτω, το ήξερα ότι νομίζω θα πάει από δίπλα, αλλά τελικά ξανανέβηκε. Ο τυχερός. Άκυρο. Και ξανακατέβηκε. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Απόστολε, συγγνώμη που βγάζω πίσω από το βίντεο. Άμα το δεις. Λογικά πες να το δεις γιατί έχεις κάνει subscribe στο κανάλι. Δεν έχω φτιάξει τα όπλα μου. Δεν το πέτυχα, το πήρα. Το ήξερα πάλι ότι πήγε από κάτω. Δεν τον έπιασα και τον έπιασα εδώ. Γενικά έχω πολύ καλύτερα από αυτά. Απλά για κάποιο λόγο εκείνη τη φορά δεν τραβούσα, οπότε είμαι λίγο άτυχος. Δεν μπορώ να σας τα δείξω. Μετά τον είδα ότι δεν έπαιζε, οπότε κατάλαβα ότι
Μου είχε πει να περιμένω και μάλλον δεν ακούσει γιατί δεν έχει καλό ίντερνετ. Στο μεταξύ είναι άλλα 2 λεπτά το βίντεο. Είμαστε στα 5 λεπτά και 18. Περίμενα να παίξει, αλλά δεν έλεγε να παίξει. Μετά ξαφνικά για κάποιο λόγο μου τα πήρε. Αν έχει το τοπικά. Και μετά από αυτό απλά πήδηξε και άρχισε να παίζει. Δηλαδή πήδηξε από δεξιά, τη δικιά του δεξιά μεριά, τη δικιά μου είναι αριστερά. Να τώρα σε λίγο. Να δώσω. Ή μπορεί και έτσι να νόμιζα. Πήγα να κάνω... μετά άρχισε να παίζει ξαφνικά, δεν έφυγα και καλά. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Για κάποιο λόγο δεν έπεσε το hacker. Ούτε πάλι δεν έπεσε. Μετά είναι 6 και 44 τώρα. Σε 7 και κάτι τελειώνει. Επίσης αυτό είναι βίντεο που έχω τραβήξει, οπότε αν αναρωτιέστε γιατί έχει πάνω παράδειγμα, φαίνεται κάπως. Είμαι μέσα σε μάτς παράλληλα και σας το δείχνω αυτό. Πάλι Panville έπαιζα. Δεν ξέρω, έχω μια μανία με τα Panville, δεν ξέρω αν είμαι μόνος. Εκεί έφαγε ένα pre-fire, επειδή έκανε με... έρθει από εδώ και dead. Τώρα νομίζω βγήκε. Ναι, βγήκε. Και κάπως έτσι νίκησα.